στην κατάπαυση σου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, αναπαύσουν και τα ψυχάς των δούλων σου ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδει, και τα σωθήνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Μόνοι αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος ίσασα, πρέσβε υπέρ του ελεηθήνε και σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Λέησον ημάς ο Θεός μετά το μέγα ελεός σου, Θεομετά σου επάκουσον και Κύριε ελέησον. Πατέρ υπέρ μακαρίας, μνήμης και αιώνιον απάψεως των δούλων του Θεού των υπερπίστεως και πατρίδος, ηρωικός πεσόντων, πάβετε και πεσχάτων αδελφών ημών, Δημητρίου, Ηρακλέου, Μητιάδου, Ιωάννου, Νικολάου, Ιωάννου, Γεωργίου και πάντων των εντιτάφτη, Παπαμακιού, των εντιτάφτη κοινωρία πεσών των αδελφών, υπερπίστεως και πατρίδος, ότι σοι ο Θεός ημών ανάπαυσον τας ψυχάς, εν τόπου φωτεινό, εν τόπου φλοερό, εν τόπου αναψύξεως, εν τα πέδρα οδυνή λύπην και σεναγμός, εν τα πέδρα εν λόγω η έργο ιδιανίως, αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπόρισον, ότι σοι ο Θεός ημών, ο λέει και σώζει και εσύ τη δόξα να πέμβομαι στον τον άρχου σου Πατρί και του Παναγίου, και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου Θεός, Κύριε ο Θεός των ελέησον. πνευμάτων και πάσα αρκώσου το θάνατο καταπατήσει εκ των διάβολο καταργήσεις και ζωή το κόσμο ορισάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον και τα σπικάς των νικημένων δούλων του Θεού, τον υπερ της πίστος και της πατρίδος, ηρωικός πεσόντων και αγωνισαμένων αδελφών, ηρωικός πεσόντων και ενθάδεντα πιεστέντων, Δημητρίου, Ηρακλέους, Μιλτιάδου, Ιωάννου, Νικολάου, Ιωάννου και Γεωργίου και πάντων των εν τη ενορία ταύτη πεσόντων όπου γης, Χριστέ ο Θεός ημών ανάπαυσον εν τόπου φωτεινό, εν τόπου φλοερό, εν τόπου αναψύξεως, εν θα απέδρα ότι είναι η λύπη και συναγμός. Πάντα μάρτυμα των πραυτών πρακτέν εν έργο ελόγου η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπότισον της ημώνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη εις τον αιώνα, τον αιώνα σου αλήθεια του Κυρίου Δεϊθού. Κύριε Εσύ ανάσταση στη ελέησον. ζωή και η μακαρία ανάπαυσης της Θεό Θεός ημών και δίκη δόξα να πέμβουμε. Είδω ανάρχους Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα. Μην διαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ή ο Χριστός δόξα σε. Ο κενετρών και ζώνων την εξουσία δέχον στους ανθρώπους πλέον και αναστάτων και τόν Χριστός αληθινός Θεός ημών. Πρεσβείες Παναχράντου, Παναμόμου, Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων των Κορανίων, δυνάμεων σωμάτων και πάντων των Αγίων και του Αγίου Τετραημέρου Φίλου του Χριστού Λαζάρου και πάντων των δούλων σου των δικαιωμένων των υπερπίστεως και πατρίδος ηρωικός πεσόντων, όνε μνημονεύσαμεν, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να παίρνουμε εσύ το ανάρχο σου Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία σε σημεία και μακάριστη και έγινες και αδελφοί ημών, αιωνία σε σημεία, αιωνία σε σημεία. Αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη, αιώνια η μνήμη αυτών. Δεν σας κράτησα στο ναό για να σας πω δύο κουβέντες λόγω της πανηγύρεως σήμερα, πιστεύοντας ότι θα κάνετε αυτό το οποίο αξιακά πράτετε, και επωφελήθηκα για εκείνο το χρόνο τούτη την ώρα για να συνδυάσω την άβρα των πεσόντων αδελφών που περιήπτανται στα μέρη της γενέτειρας γης τους εδώ στην Καλύφα, αλλά και βέβαια και η χάρη της Παναγίας που μας ερώτησε σήμερα
μας ενέπνευσε την ψυχή μας, αφήσαμε την καρδιά μας στην χάρη της, την ελπίδα δική μας που αναζητούμε στην χάρη της, γιατί σήμερα ευαγγελίζεται ο Χριστός στην ανθρώπινη ιστορία. Και ο Ευαγγελισμός είναι μια λέξη της άνοιξης. Και η άνοιξη είναι ο Ευαγγελισμός. Και δεν είναι τυχαίο το ότι οι πατέρες της Εκκλησίας καλώς εθέσπισαν και καλώς διαταξάμενοι έβαλαν τον Ευαγγελισμό της Παναγίας στην άνοιξη, στην ζωηφορία της γης, άρα και στην ζωηφορία της ψυχής μας. Και δεν είναι, αδελφοί μου, τυχαίο το ότι 25η Μαρτίου είναι η ζωηφόρος ημέρα του Ευαγγελισμού της Ελευθερίας, όπου τόσες προσπάθειες της φιλικής εταιρείας που απέτυχαν στο παρελθόν, επιτέλους ξύπνησε κάποια μέρα που ένας Ευαγγελισμός θα ανέτειλε για την Ελλάδα τη σκλαβωμένη. Και βέβαια αυτά τα δύο όμορφα συνδυάζουν. Σας παραχωρώ λίγο εκείνα τα λόγια του μεγάλου ποιητή, του μεγάλου της ανθρώπινης ιστορίας, του Διονύσιου του Σολομού. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη του μεδιά μετράει τη γη. Αυτό είναι το ζωήρητο μέτρημα της ελπίδας. Η μανία του ανθρώπου για την ελευθερία. Ο άνθρωπος δεν είναι από το Θεό πλασμένος για να είναι σκλαβωμένος. Ο άνθρωπος είναι πλασμένος από το Θεό για να είναι ελεύθερος. Για να μην αρρωσταίνει, αλλά να χαίρεται το δώρο του που είναι η ζωή. Κάτω από οποιασδήποτε δομές κι αν είναι αυτές. Και εδώ έχει το Καζαντζάκης σε ένα έργο του να πει η ελευθερία θέλει χάρη, γιατί ο Θεός είναι η ελευθερία. Και όταν ρώτησα τη Μυγδαλιά, υπάρχει Θεός, εκείνη άμεσα. Αυτά είχα να σας πω μέσα από την ψυχή μου, έχοντας μέσα μας όλοι την χάρη της ημέρας, την ισταγωγία του Ευαγγελισμού που ευαγγελιστήκαμε και να ευαγγελιζόμεθα πάντοτε στη ζωή μας. Να μην σκλαβωνόμαστε, να μην μπαίνουμε στα εγκλωβιστικά πρέπει τα οποία καθυλώνουν την ψυχική μας δομή και μας σκλαβώνουν και μας αρρωσταίνουν ψυχολογικά. Αλλά να κάνουμε τις επαναστάσεις μας όταν και εφόσον είναι ωφέλιμες στο δώρο του Θεού, που η ελευθερία είναι δώρο του Θεού γιατί έτσι επλάστημε. Ελεύθεροι επλάστημε, ελεύθεροι επιλέγουμε, οι επιλογές είναι δικές μας, ακόμα κι αν είναι λάθος, είναι επιλογές δικές μας και οφείλουμε να διορθώνουμε αυτές τις επιλογές. Σας εύχομαι λοιπόν μέσα από την καρδιά μου για τον πανηγύριο της ημέρας αυτό το όμορφο σήμερον της σωτηρίας ημών των κεφάλαιων, της σωτηρίας. Το κεφάλαιο της σωτηρίας του ανθρώπου, το κεφάλαιο της σωτηρίας του γένους, συμβολισμός απίστευτος, γιατί εμείς οι Έλληνες είμαστε λαμπρό παράδειγμα του ίδιου του Χριστού που είπε «Ελήληθεν η ώρα, κύριε καθηγητά, ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου». Δεν το είπε σε καμιά άλλη φυλή παρά μόνο για μας ο Υιός. Είμαστε ευλογημένοι. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι είμαστε ευλογημένοι και είμαστε ευλογημένοι. Ας είναι αιωνία η μνήμη όλων αυτών που αγωνίστησαν, που άφησαν τη ζωή τους, που έδωσαν τις περιουσίες τους, που έδωσαν τα παιδιά τους, την ίδια τους την προσωπική ζωή που ήταν δώρο του Θεού για την ελευθερία. Μόνο να σας πω, όταν επισκέφτηκα στις Πέτσες προ 2-3 χρόνων και πήγα στο σπίτι της Μπουκουλίνας και είδα αυτή η γυναίκα η οποία είχε μια απίστευτη ναυαρχίδα πλοίων της εποχής και τα παλικάρια της τα οποία τα διέθεσε όλα για την ελευθερία της πατρίδας και βέβαια τα παιδιά της και στο τέλος και η ίδια. Αυτή είναι η Ελλάδα που δεν πεθαίνει, η Ελλάδα που δεν γονατίζει υποτονικά και υποτιμητικά, αλλά είναι η Ελλάδα της περηφάνειας και της τιμής του Χριστού και της ελευθερίας. Να είστε ευλογημένοι και να δείτε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός,
και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά, Χρόνια πολλά. Τι βράδυ το θύμισες, χρειάζεται να πάρω την κάμερα. Πού να τα θυμάμαι εγώ. Δηλαδή... Δεν έσυτε μόνο, δεν Ναι, πρώτο πλάνο. Πάντα ίδια. Μανώλη, έλα εδώ. Πρέπει πολλά και καλά. Τι γίνεται. Πρέπει πολλά. Τουλάχιστον είναι παιδιά, δεν κάναμε σήμερα, φύγαμε το κρέας.